Καλησπέρα σας Έλληνες και Ελληνίδες, φίλες και φίλοι. 21 Νοεμβρίου σήμερα και η Εκκλησία μας εορτάζει τα εισόδια της Παναγίας, Παναχράντου και υπερευλογημένης Δεσποίνης ημών, της Μαρίας, της Μητέρας του Χριστού μας. Χρόνια πολλά στη Μαρία που γιορτάζει σήμερα. Σήμερα όμως είναι και η εορτή των ενόπλων δυνάμεων, του ακίμητου φρουρού και φύλακος της ασφαλείας και της εδαφικής ακεραιότητας της χώρας. Οι μέρες αυτές είναι βέβαια οι μέρες γιορτής, παράλληλα όμως είναι μέρες αυτοσυγκέντρωσης και αυτοκριτικής. Κριτικής για όσα κάναμε μέχρι σήμερα. Κριτικής με αυτά που κάνουμε σήμερα και ενός καλού προγραμματισμού για αυτά που πρέπει να κάνουμε αύριο. Το χθες σίγουρα δεν μπορούμε να το αλλάξουμε. Εδώ και 38 χρόνια η άφρον πολιτική των κυβερνήσεων, οι οποίες εν μέτρο τινή ακολούθησαν οδηγίες προφανώς ή και πιθανόν κάποιων κέντρων εξουσίας και οικονομικών, εκμεταλλευόμενες τα πάθη και τις αδυναμίες του ελληνικού λαού, κατόρθωσαν να εφαρμόσουν ένα καλά προδιαγεγραμμένο σχέδιο αφανισμού κάθε τι ελληνικού από τον ελληνικό χώρο. Στόχευσαν στη θρησκεία μας, στόχευσαν στη γλώσσα μας, στόχευσαν στα ήθη και έθιμα και στις παραδόσεις, τρία στοιχεία τα οποία συγκροτούν την έννοια έθνος. Ως προς τη θρησκεία είναι γνωστόν σε πολλούς και από εδώ το έχω πει πολλές φορές ότι τουλάχιστον 30 αιρέσεις, δόγματα και διάφορα άλλα θρησκευτικού περιεχομένου και αποκλήσεως τμήματα και ομάδες λειτουργούν στη χώρα, τα οποία χρηματοδοτούνται αδρά από ξένα κέντρα. Η γλώσσα μας δέχεται επίθεση εδώ και πολύ καιρό από κάτι δήθεν διανοούμενους και κουλτουριάριδες τύπου Ρεπούση, Δραγώνα κτλ. Και μάλιστα εκμεταλλευόμενοι την σύγχρονη τεχνολογία έχουν οδηγήσει τους νέους στην καταραμένη γραφή με τα γκρίκλις. Οι νεαροί βαριούνται ακόμα να γράψουν και λέξεις. Με ένα μη, νι, μη εννοούν μήνυμα. Με ένα ταφ, πι, ταφ, τίποτα. Στο τέλος θα πάψουν και να μιλάνε. Κατεβάζουν διάφορα site, διάφορα links, δεν τα ξέρω και καλά, από το ίντερνετ, και αντί να μιλάνε κατεβάζουν ολόκληρα κατεβατά αντί του λόγου τους. Βασικά πάψαμε να διαβάζουμε, σχεδόν όλοι οι Έλληνες. Ακόμα και τα Mickey Mouse που διάβαζαν κάποτε τα παιδάκια, όταν ήταν σωστά γραμμένα, είχαν κάποια εκπαιδευτική κατεύθυνση. Μάθαναν κάποιες λέξεις, σωστά και καλά. Αυτά ούτε γίνονται σήμερα και τα πάντα είναι έτοιμα. Καλό δηλαδή για άλλη μια φορά τους πάντες να γράφουν ελληνικά. Τα τελευταία χρόνια έχει μεγάλη έξαρση η δυσλεκτικότητα, η δυσλεξία, η οποία δεν είναι κάποιο πρόβλημα εγκεφαλικό, δεν είναι αρρώστια, απλά είναι διάσπαση προσοχής στο μάτι. Ο μεγάλος καθηγητής Παυλίδης, που είναι συμμαθητής μου από το γυμνάσιο, έχει διδάξει και στο Χάρβαρντ και παντού, έχει αποκαλύψει και έχει ανακαλύψει ότι η ζημιά είναι από τη διάσπαση της προσοχής του ματιού και όχι από το εγκέφαλο. Διότι κατά κόρον και κατά γενική αναμολογία οι δυσλεκτικοί άνθρωποι είναι πανέξυπνοι και σε ό,τι άλλο κάνουν εκτός από το να γράφουν είναι παράδειγμα προς μίμηση. Γράφετε λοιπόν ελληνικά. Αυτή είναι και η γλώσσα μας. Τώρα να πάμε στα ήθη και στα έθιμα. Γιατί σαν η μέρα της Παναγίας παίζουν το ρόλο τους και τα έθιμα και τα ήθη. Βέβαια εμείς οι Έλληνες είμαστε πολλές ράτσες, πολλές φυλές. Πόντιοι, Θρακιώτες, Μικρασιάτες, Θεσσαλοί, Πυρώτες, Κερκυραίοι, Κρητικοί, Πελοποννήσοι. Έχουμε ο καθένας
κατά περίπτωση τα δικά μας ήθη, τα δικά μας έθιμα και τις δικές μας παραδόσεις. Πλην όμως όλες αυτές οι παραδόσεις, όλα αυτά τα έθιμα βασίζονται από την αρχαία ελληνική καταγωγή μας. Ακόμα και εμείς οι Πόντιοι ή οι Μικρασιάτες, καθαροί Έλληνες που μεταναστεύσαμε προ αιώνων, 30 αιώνων στην Μικρά Ασία και σε διάφορα άλλα μέρη του κόσμου, της Μεσογείου κυρίως. Συνεπώς όλα στο τέλος έχουν κάποια ομοιότητα, οι χωροί μας, τα τραγούδια μας. Δυστυχώς και αυτά σιγά σιγά προσπαθούν να κάνουν να τα αποβάλουμε. Γι' αυτό και συγχαίρω πάντα όλους τους συλλόγους, τα σωματεία που διδάσκουν στα παιδιά χορούς, τραγούδια κτλ. Το βασικότερο όλων είναι ότι έχουμε παρασυρθεί στο κλίμα της εποχής και οι περισσότεροι γονείς και παππούδες που ενώ τη δικιά τους τη ζωή περάσαν δύσκολα, προσπάθησαν και τα κατάφεραν, προς κακό δηλαδή, να κάνουν τα παιδιά και τα εγγόνια όλα να μην ξέρουν σχεδόν να βάλουν νερό από το μπουκάλι για να πιούνε. Όσοι με διαβάζετε και όσοι με γνωρίζετε έχετε ακούσει πολλές φορές να λέω ότι ο ρόλος του γονιού, του δασκάλου και του εκπαιδευτή είναι άχαρος και δύσκολος. Διότι ο γονιός για να βγάλει έναν καλό άνθρωπο, πολίτη στην κοινωνία, πρέπει να διδάξει το παιδί του τα πάντα. Είναι η παιδεία. Άλλο η εκπαίδευση που θα αναλάβει ο δάσκαλος από το νηπιαγωγείο μέχρι το ακαδημαϊκό τμήμα της εκπαιδεύσεως, και άλλο η παιδεία. Η παιδεία ξεκινάει από τον πρώτο χρόνο της ζωής του. Θα μάθει ό,τι είναι να μάθει από το σπίτι του, το πώς θα συμπεριφέρεται, ο σεβασμός, η ευγένεια, η ανθρωπιά στον δίπλα, στον πλησίο μας και όλα αυτά. Αυτά είναι απόκτημα μακράς ζωής, μελέτης και εκπαιδεύσεως. Επίσης έχω πει ότι η αγάπη, ο σεβασμός και οι γνώσεις δεν αποκτώνται ούτε με χρήματα, δεν αγοράζονται, δεν πολλούνται, δεν μεταβιβάζονται. Μεταβιβάζονται από τους δασκάλους, τους γονείς και τους εκπαιδευτές στον μαθητή, στο παιδί, στον εκπαιδευόμενο στρατιώτη. Αγαπάμε πάντα εμείς οι μεγαλύτεροι, οι γονείς, οι δάσκαλοι και οι εκπαιδευτές, το παιδί, τον μαθητή, τον εκπαιδευόμενο. Αλλά αν θέλουμε να του δώσουμε τη σωστή μάθηση, τις σωστές εμπειρίες, πρέπει να είμαστε κατά καιρούς και σκληροί. Αυτά όλα θα είναι προς όφελος του παιδιού, του ανθρώπου, του στρατιώτη. Γιατί σε κάποια δύσκολη στιγμή της ζωής του θα χρειαστεί τις γνώσεις που πήρε από τον συνετό γονέα, δάσκαλο και εκπαιδευτή. Οι ένοπλες δυνάμεις της χώρας, παρά τα όσα λέγονται από τα ΜΜΕ, αν μη τι άλλο έχουν το αρχαίο πνεύμα, το ελληνικό, το αθάνατο, του μαχητή και του αγωνιστή να υπερασπιστεί τις σημαίες του, τους βωμούς και τις εστίες. Μην ακούτε τα παραμύθια που πλασάρουν τεχνιάντος. Εάν αυτοί οι γείτονές μας από τα ανατολικά που πολλοί τους αναφέρουν ως δυνατούς και ξέρω εγώ τι, πίστευαν ότι θα μπορούσαν να τα βάλουν με την πατρίδα μας έστω και 1% και να την καταβάλουν εύκολα, το είχαν κάνει από δεκαετίες. Και στην Κύπρο μας λόγω προδοσίας βρήκαν. Αλλιώς ακόμα θα ήταν απέναντι και θα κοιτούσαν το νησί. Έχετε πίστη στις ενόπλες δυνάμεις. Και δεν θέλω να ακούω αυτά τα περιβόητα, δεν υπάρχουν αξιωματικοί, δεν έχουν παντελόνια αξιωματικοί κτλ. Ο στρατός δεν έχει προορισμό και σκοπό και στόχο και αντικειμενικό σκοπό να επεμβαίνει στα εσωτερικά της χώρας. Στα εσωτερικά επεμβαίνει ο πολίτης. Ψηφίζει αυτόν που πιστεύει καλύτερο για να του πραγματοποιήσει τα όνειρα και να του εξασφαλίσει ένα καλό αύριο. Ο στρατός θα κληθεί όταν κληθεί, οψέποτε κληθεί, να υπερασπιστεί τους βωμούς και τις εστίες, την τιμή των πολιτών. Εκεί να είστε σίγουροι ότι θα αποδειχθεί αντάξιος των προγόνων, των πολεμιστών της Πίνδου, του 40, 46, 49 και όλα αυτά. Και η νεολαία μας που πολύ την κατηγοράμε, αυτά τα παιδάκια που βλέπετε που σέρνουν τις καφετερίες, πολλές φορές χωρίς όνειρα, μη στα αφαιρέσαμε. Σε μια δεδομένη στιγμή θα γίνουν κέρβεροι και θα δαγκώσουν όποιον τολμήσει να αγγίξει την Ελλάδα.
Θα τελειώσω για να μην σας κουράζω περισσότερο. Ας αναφωνήσουμε όλοι. Ζήτω ο στρατός. Ζήτω το έθνος. Να είστε καλά.